φταίνε οι πολιτικοί μας. Αλλά δεν χρειάζεται να αλλάξουμε πολιτική. Χρειάζεται να αλλάξουμε πολιτικούς. Είπαμε, οι θυσίες τελειώνουν. Η Νέα Δημοκρατία έχει ένα συγκεκριμένο και απόλυτα χρονολογημένο και προστολογημένο πρόγραμμα. Το είπε ο Πρωθυπουργός και Πρόεδρος μας Αντώνης Σαμαράς πριν από 2 μέρες. Με 2 κουβέντες. Βάλτε το στο μυαλό σας, είναι απλό να το λέτε παντού όπου βρίσκεστε. Κερδίζουμε τις εκλογές. Σε 1 εβδομάδα έχουμε κυβέρνηση συνασπισμού με όσους πιστεύουν στην Ευρώπη. Σε 3 εβδομάδες κλείνουμε την 6η αξιολόγηση. Αμέσως μετά, χωρίς νέες θυσίες, χωρίς καμία περικοπή, με μία μικρή αύξηση του νοικιάς στο τουριστικό πακέτο και μία μικρή ρύθμιση αυξήσεως των ορίων που χρειάζεται να εγκατοχυρώσει κανείς την κατώτερη σύνταξη. Τίποτε άλλο. Ακούτε, τίποτε άλλο. Κλείνουμε λοιπόν την αξιολόγηση, βγαίνουμε από το μνημόνιο, κάνουμε μια διακήρυξη για το αυτονόητο, ότι θέλουμε να παραμείνουμε Ευρώπη, ότι θέλουμε να παραμείνουμε μεταρρυθμίζοντες σε αυτούς, ότι θέλουμε να γίνουμε κι εμείς πραγματικοί Ευρωπαίοι. Αυτό θα δηλώσουμε και να μας δώσουν μια διοικητική πιστωτική γραμμή, την οποία δεν θα χρησιμοποιήσουμε ποτέ. Ποτέ ξανά μνημόνιο. Και μετά, το Μάρτιο, θα βγούμε στις αγορές. Θα καλύψουμε με ένα απόλυτα ικανοποιητικό τρόπο τις σηματοδοτικές μας ανάγκες. Και θα αρχίσει φυσικά η διαπραγμάτευση για την ελάφρυνση του χρέους. Μόνο εμείς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Γιατί μόνο εμείς είμαστε αξιόπιστοι εταίροι. Και φυσικά θα συνεχίσουμε να μεταρρυθμίσουμε το βαρύ κράτος στην παιδεία, στην υγεία, ελαφρύνοντας τα διοικητικά βάρη για πολίτες και επιχειρηματίες.